Για να γίνει αυτή η παιδική χαρά έγινε μία παρατήρηση και μία έρευνα σε πάρα πολλά επίπεδα, όχι σε αρχιτεκτονικά. Εμείς, φτιάχνοντας αυτή την παιδική χαρά, φροντίσαμε να υπάρχουν παιχνίδια τα οποία να απευθύνονται σε μεγαλύτερο εύρος ηλικίας. Έτσι λοιπόν βάλαμε μία μεγαλύτερη γκάμα ηλικιών και φροντίσαμε ομαδοποιημένα αυτά τα παιχνίδια να δημιουργούν προϋποθέσεις στο να έρχονται περισσότερες ηλικίες, περισσότερα παιδιά και να ανακαλύπτουν και άλλα πράγματα. Η συγκεκριμένη παιδική χαρά ανήκει στα Ολύμπια κληροδοτήματα που στεγάζονται μες στο Ζάπιο, που είναι και οι ιδιοκτήτες του χώρου. Καταρχήν ήταν ένα σημείο που υπήρχε μια παιδική χαρά. Άρα το σημείο δεν επιλέχθηκε, υπήρχε. Έτσι διαμορφώθηκε αυτό να δεχθεί καινούργιες δραστηριότητες για παιδιά με σύγχρονα παιχνίδια τα οποία θα ανέπτυσαν και το πνεύμα τους και το σώμα τους. Συνήθως σε μια παιδική χαρά όπως έχουμε μεγαλώσει εμείς, τουλάχιστον η δικιά μας γενιά, υπήρχε η τικούνια, νούμερο 1, η τσουλήθρα, νούμερο 2, η τραμπάλα και από εκεί και πέρα ό,τι άλλο προέκυπτε. Μονόζυγα κτλ. Αυτή η παιδική χαρά, επειδή ξεκίνησε προσανατολισμένη στο να έχει κάποια υποδομή, καταρχήν η λογική της ήταν να υπάρχουν παιχνίδια τα οποία εξάπτουν και λίγο τη φαντασία των παιδιών. Με το 1, με το 2, με το 3. Ένα παιδί μέχρι τα 4 του χρόνια διαμορφώνει τα βασικά στοιχεία της προσωπικότητάς του. Όχι ότι από εκεί και πέρα δεν μπορεί να διαμορφώσει. Άρα αυτά που ζει μέσα στο κλεισμένο διαμέρισμα δεν είναι και τα καλύτερα, είτε στο μπαλκόνι, γιατί όταν βγει σε ένα τέτοιο χώρο που είναι και άλλα παιδιά και τα συναναστραφεί, και θετικά και αρνητικά θα πάρει. Αυτά όλα λοιπόν θα τα ζυμώσει μέσα του και θα γίνει ένας ενήλικας ο οποίος θα εξελίσσεται. Ο κοινόχρηστος χώρος αυτό σημαίνει. Και για έναν ενήλικα, όταν βγει στον κοινόχρηστο χώρο, έρχεται σε επαφή με έναν άλλον άνθρωπο. Μπορεί να τον προσβάλλει, μπορεί να τον σκουντίξει, μπορεί να τον κλωτσίσει, αλλά δεν πάβει να είναι πολύ καλύτερο από μία οθόνη, από ένα καναπέ και από μία τηλεόραση. Όπου εκεί βέβαια ό,τι πληροφορία παίρνει και ό,τι συναισθήματα τυχόν αναπτύσσει είναι από ένα άψυχο πράγμα. Δεν είναι από μία άβρα, από μία ψυχή, από μία μυρωδιά, από ένα βλέμμα, από ένα λόγο. Καταρχήν βάλαμε στην είσοδο για να είναι πιο προσπελάσιμο και να είναι πάνω σε σκληρή επιφάνεια στο πλακόστρωτο που φαίνεται το παιχνίδι αυτό που θα απευθυνόταν στα άτομα με κινητικές δυσκολίες, ώστε να μπορούν να φτάνουν εύκολα. Και συγχρόνως υπολογίσαμε στο να υπάρχει και ράμπα, ώστε αν είναι κάποιος με καροτσάκι να μπορεί να μπει πολύ άνετα μέσα στο χώρο αυτό. Αυτό, την ηχεία που μπορείς να μιλάς, ανακαλύπτεις μια άλλη διάσταση της φυσικής για το παιδί. Ότι ο ήχος με μια κατασκευή μπορεί να μεταφέρεται. Δεν είναι το κινητό που σου μεταφέρει τον ήχο ενός άλλου παιδιού ή της μαμάς σου, του μπαμπά σου. Υπάρχει και η φυσική μεταφορά του, χωρίς καλώδια. Που είναι αυτά τα δύο γωνιά, τα πούμε έτσι, τα οποία το ένα μεταφέρει στο άλλο. Όταν μου μιλάει από εκεί, εγώ βάζω το αυτί μου από εδώ. Θα μιλήσεις? Έλα πιο κοντά, Μαριάννα. Ακούς που μας μιλάει από μακριά? Την ακούς? Ναι. Μιλάει από εκεί. Δεν μίλησε έτσι κι εσύ εδώ πέρα. Έρχεσαι σε επαφή με το παιδί όταν το πάρεις και του λείπεις εγώ θα είμαι εδώ και πάει η μαμά στην άλλη και της λέμε, το κάνουμε παραμύθι. Θα σου πω ένα μυστικό και λυπάλα να μην το πεις στη μαμά. Και η μαμά το έχει μάθει μετά. Πώς το έμαθε η μαμά? Με αυτά τα δύο πράγματα. Μου έρχεται τώρα στο νου μια πολύ ωραία ιδέα, έτσι να πεις το μυστικό στον πατέρα του Άι Βασίλη, ξέρω, κάτι, είναι ένα παραμύθι.
Όλη η ζωή είναι ένα παραμύθι να παίξει. Αν ο γονιός έρθει και κάτσει εδώ έτσι και αυτό χτυπιέται στην τραμπάλα, εντάξει. Γι' αυτό και δεν βάλαμε κούνιες. Γιατί η κούνια είναι το shaker του εγκεφάλου. Δηλαδή είναι σαν να βάζω το παιδί να το κάνω φραπέ το μυαλό του και να πηγαίνει πάνω κάτω. Τι καταλαβαίνει? Βάλε το άλλο πόδι εδώ. Πιάσου με τα χέρια, βρε. Βάλε με στα χέρια, εδώ. Το παιχνίδι και η εκτόνωση στο ύπαιθρο δεν είναι κάτι που αφορά μόνο τα παιδιά. Αφορά όλες τις ηλικίες και το ζάπιο είναι κομμάτι αυτής της εκτόνωσης. Δηλαδή είναι καθαρά αστικό, μέσα σε ένα αστικό πυρήνα, ο οποίος είναι και σκληρός δηλαδή. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη έκταση πρασίνου και η παιδική χαρά αυτό το κομμάτι της. Όπως και αν είσαι στον υπόλοιπο χώρο, μπορείς να κινηθείς και στην παιδική χαρά. Δηλαδή δεν σου απαγορεύει κανένας να περιπλανθείς, ούτε να ευχαριστήσεις σε αυτό το χώρο όπως ευχαριστήσεις και όλους τους υπόλοιπους. Μου φαίνεται ανθρώπινο. Γι' αυτό ακριβώς και κάναμε, θα πάω και σε Κίνα, κάναμε την περίφραξη αυτή να είναι εναρμονισμένη αρχιτεκτονικά και συγχρόνως να χάνεται μέσα στο πράσινο και να μην δημιουργεί στα παιδιά το όριο. Το όριο είναι καλό να το έχουμε, αλλά όχι το όριο στις στιγμές που ήμασταν έμελοι, που παίζουμε. Αναμνήσεις εγώ προσωπικά από παιδική χαρά δεν έχω, διότι είχα την ευτυχία να είμαι ένα παιδί το οποίο γεννήθηκε σε αυτή την πόλη και έπαιξε στο δρόμο. Έπαιξε στο δρόμο και εκεί έκανε την παιδική χαρά του δρόμου, που είναι πολύ καλή και πολύ ωραία. Μπορεί να έχει παιχνίδια που τα φτιάχνεις, έχει φίλους που τους βλέπεις κάθε μέρα και φίλοι που μπορεί να περάσουν. Είναι το πεζοδρόμιο, είναι το χωμάτινος δρόμος. Αυτή η δουλειά που κάνετε για αυτό το ντοκιμαντέρ μπορεί να δώσει ερεθίσματα και για άλλα πράγματα σε άλλους ανθρώπους που είτε τυχαία είτε το βρούνε κάπου. Μπορεί να τους προβληματίσει. Κάθε ανθρώπινη δημιουργία η οποία γίνεται με κέφι και πάθος είναι αφορμή να γίνει και κάτι άλλο πιο εκεί. Αν κάνουμε το ίδιο, σταματάμε εκεί και το κάνουμε για λόγους, άντε να το κάνουμε να τελειώνουμε, γι' αυτό και δεν έγινε και η παιδική χαρά έτσι, να την κάνουμε να τελειώνει, γιατί πολύ απλά θα μπορούσε να γεμίσει κλασικά παιχνίδια και είμαστε μια χαρά όλοι. Αν λοιπόν αυτό που κάνουμε βοηθήσει κάποιους τώρα, αύριο, να κάνουν ένα μικρό βηματάκι πιο εκεί, σε αυτόν τον κόσμο που βρεθήκαμε, κάτι αφήσαμε κι εμείς. Λίγο. Ένα κόκο. Αν όλοι αφήσουν ένα κόκο, θα έχουμε μια τεράστια παραλία.